Σταμάτα να λες ψέματα στον εαυτό σου. Ο Αντετοκούμπο είχε 1002 λόγους να κλαίγεται για την κοινωνία, την πείνα, το ρατσισμό όταν πουλούσε CD στα σεπόγια. Αν έχαβε τα ίδια παραμύθια που λες εσύ σήμερα στον εαυτό σου, θα ήταν ακόμα εκεί. Αλλά όχι. Εστίασε μόνο σε όσα έλεγχε. Γιατί η καθημερινότητά του ήταν τόσο ανυπόφορη που η αλλαγή έγινε αναγκαιότητα. Μέσα σε εκείνη την κόλαση, το μόνο που έβγαζε πραγματικά νόημα ήταν να προπονείται καθημερινά με όλη του την ψυχή. Αυτό χρειάζεσαι και εσύ για να αλλάξεις. Να συνδέσεις τη στασιμότητα με αφόρητο πόνο. Πόνο, είναι θέμα πόνου. Κοίταξε κατάματα την αλήθεια. Πού θα είσαι σε 10 χρόνια? Παίξ' το στο μυαλό σου, σαν ταινία. Νιώσε όλα τα κακά που θα σου φέρει. Σαν βασανιστήριο να υποφέρεις. Γιατί εκεί ακριβώς η αλλαγή πάβει να είναι επιλογή. Γίνεται αναγκαιότητα. Εκεί αλλάζεις τη ζωή σου ακαριαία. Σήμερα. Τη στιγμή που θα πεις φτάνει φίλε. Φτάνει. Ως εδώ. 3, 2, 1. Ο χρόνος σου μόλις τελείωσε. Πάτα subscribe, βγες έξω, κουνήσου και διάβασε κανένα βιβλίο. Γιατί όχι, το δικό μου.